Σφοδρές αντιδράσεις και ερωτήματα. Προκαλεί η αποκάλυψη της εφημερίδας στο Βήμα της Κυριακής ότι έγινε μοντάζ στις ηχογραφημένες συνομιλίες σταθμάρχη και μηχανοδηγών το βράδυ της τραγωδίας στα Τέμπη, οι οποίες ήρθαν στο φως δημοσιότητας την επόμενη ημέρα. Η εφημερίδα με ανακοίνωσή της αναφέρει ότι παραθέτει γεγονότα, δεν αποδίδει ευθύνες και ζητά απαντήσεις, οι οποίες θα αναζητηθούν, όπως λέει, από τις δικαστικές αρχές. Η κυβέρνηση, χωρίς στην ουσία να διαψεύδει το Δήμα, κάνει λόγο για σενάρια συνωμοσίας γύρω από τα αίτια της τραγωδίας των Τεμπών. Ενώ Στέφανος Κασελάκης ζητά την παραίτηση του Κυριάκου Μητσοτάκη και τη διενέργεια εκλογών με παρουσία, όπως λέει, διεθνών παρατηρητών. Οι εξελίξεις στην υπόθεση είναι ραγδαίες, καθώς ο Νίκος Ανδρουλάκης κάλεσε τα κόμματα του Δημοκρατικού Τόξου σε πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης και λίγο αργότερα συνένεσαν ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Αριστερά με την κυβέρνηση να σηκώνει το γάντι και να απαντά, καλοδεχούμενη η πρόταση δυσπιστίας, εάν κατατεθεί. Στο άλλο μεγάλο θέμα της επικαιρότητας, το Ισλαμικό κράτος έδωσε στη δημοσιότητα ένα ντοκουμέντο απόλυτης φρίκης με τη δράση των εκτελεστών του που σκόρπισαν το θάνατο σε εκατοντάδες ανθρώπους σε συναυλιακό χώρο στη Μόσχα. Πρόκειται για την επίθεση με τους περισσότερους νεκρούς σε ρωσικό έδαφος εδώ και δύο δεκαετίες, καθώς ο αριθμός των θυμάτων έχει ξεπεράσει τους 130. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά. Βλέπουμε συνδέσιμα στο Γιάννη Χαραμίδη, τον Βασίλη Λαμπρόπουλο, τον Πέτρο Κασφίκη στις ΗΠΑ, τον Παναγιώτη Τζανετάτο και τον Δημήτρη Μαρκεφαλή. Στο κάστρο του Ίνσδορ θα ξεκινήσουμε το δελτίο μας με τις σφοδρές αντιδράσεις που προκάλεψαν οι αποκαλύψεις του Βήματος. Με τον αποκαλυπτικό τίτλο «Μονταζιέρα στα Τέμπη», το Βήμα της Κυριακής προβαίνει σε μια αποκάλυψη για τα όσα συνέβησαν τόσο τη μοιραία νύχτα του δυστυχήματος, όσο όμως και για τα όσα ακολούθησαν από την επόμενη κιόλας ημέρα κατά την υπερασπιστική γραμμή του αποκλειστικά και μόνο ανθρώπινου λάθους του σταθμάρχη Λάρισσας. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ του Βασίλη Λαμπρόπουλου και από τα έγγραφα των εγκληματολογικών εργαστηρίων, προκύπτει ότι το ηχητικό που είδε το φως της δημοσιότητας την επόμενη ημέρα της τραγωδίας μεταξύ του μοιραίου σταθμάρχη Λάρισσας και του μηχανοδηγού του Intercity 62 ήταν προϊόν κοπτοραπτικής, καθώς περιείχε απόσπασμα από άλλη συνομιλία του σταθμάρχη με άλλο μηχανοδηγό άλλης αμαξοστοιχίας που δεν σχετίζεται με το δυστύχημα. Φράση κλειδί στο τότε ηχητικό ντοκουμέντο που κυκλοφόρησε: «Φεύγεις». Ακούει με 47 νούμερο, περνάτε κόκκινο φωτόσημο εξόδου έως είσοδο, φωτόσημο εισόδου νέων πόρων. Βασίλη, φεύγω. Φεύγεις. Σύμφωνα με το Βήμα και από τα έγγραφα που παραθέτει η εφημερίδα από τα εγκληματολογικά εργαστήρια, η εντολή «φεύγει» του σταθμάρχη προέρχεται από συνομιλία που είχε 30 δευτερόλεπτα αργότερα με μηχανοδηγό άλλου τρένου σε τοπική γραμμή προς τον Βόλο. Βασίλη. Σωτήρη, πάμε. Βασίλη, φεύγω. Φεύγεις, φεύγεις. Το ερώτημα που τίθεται λοιπόν ένα χρόνο μετά την τραγωδία είναι ποιος μπορεί να είχε συμφέρον από μια τέτοια αλλίωση των ηχητικών συνομιλιών. Οι αποκαλύψεις για τη μονταζιέρα των Τεμπών προκαλούν ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις με τον πρόεδρο του Πασόκ να καλεί τα κόμματα του προοδευτικού τόξου να συνυπογράψουν πρόταση μομφή στην κυβέρνηση. Απέναντί μας έχουν μια αδίστακτη αγέλη εξουσίας που καταπατά ανθρώπινα δικαιώματα και υπονομεύει το κράτος δικαίου. Γι' αυτό υπάρχει μόνο ένας δρόμος, η πρόταση δυσπιστίας. ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Αριστερά συνυπογράφουν την πρόταση δυσπιστίας με τον Στέφανο Κασελάκη, παρά το ότι βρίσκεται στο στρατό, να καλεί τον Πρωθυπουργό να παραιτηθεί. Καλώ τον Πρωθυπουργό να παραιτηθεί ήρεμα και με στοιχειώδη αξιοπρέπεια, όπως αρμόζει στις δημοκρατικά εκλεγμένους ηγέτες και όχι σε μονάρχες, και να οδηγηθεί η χώρα συντεταγμένα σε δημοκρατικές εκλογές. Και δυστυχώς, αυτό πρέπει να γίνει με την παρουσία διεθνών παρατηρητών. Είναι αδιανόητο, 50 χρόνια μετά την αποκατάσταση της δημοκρατίας στη χώρα, ο αρχηγός του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης να προσβάλλει τόσο βάναυσα τη λαϊκή βούληση και να παρουσιάζει την Ελλάδα ως τριτοκοσμική χώρα. Δεν αναγνωρίζουμε στο Πασό και τον κύριο Ανδρουλάκη κανένα πραγματικό και ουσιαστικό αντιπολιτευτικό ρόλο απέναντι στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, καθώς είναι εκείνο το κόμμα που όλα αυτά τα χρόνια έχει στηρίξει όσο λίγη την πολιτική της κυβέρνησης Μητσοτάκη και μάλιστα σε κρίσιμα ζητήματα. Δεν υπάρχει πλέον περιθώριο ανοχής. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη πρέπει να φύγει άμεσα. Η παραμονή της αποτελεί όνειδος για την κοινωνία, για τη δημοκρατία, για τη χώρα. Καλοδεχούμενη η μομφή, απαντά ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, μιλώντας για οργανωμένη προσπάθεια αποσταθεροποίησης της χώρας. Αυτή η χυδαία προσπάθεια θα αποτύχει. Πολύ περισσότερο καθώς όλοι οι πολίτες πλέον διαπιστώνουν ότι σε αυτόν τον πόλεμο φθοράς της εκλεγμένης κυβέρνησης παίρνουν μέρος και οργανωμένα οικονομικά συμφέροντα. Συμφέροντα που θέλουν να την καταστήσουν όμηρο των δικών τους σχεδιασμών. Ματαιοπονούν.
Στη σκληρή ανακοίνωση του κυβερνητικού εκπροσώπου απάντησε η Alter Ego Media. Η αδυναμία της κυβέρνησης να αναγνωρίσει τη βαθιά πληγή που έχει αφήσει στο σώμα της ελληνικής κοινωνίας το έγκλημα των Τεμπών την οδηγεί σε τραγικά διέξοδα και πρωτοφανείς αλχημίες. Αντί να επικροτεί τον αδέσμευτο αντικειμενικό ανεξάρτητο τύπο, ο οποίος προσπαθεί επί ένα χρόνο τώρα να διαλύσει το πέπλο αδιαφάνειας που καλύπτει το έγκλημα, ώστε να πέσει φως στα πραγματικά περιστατικά που οδήγησαν στην τραγωδία, βλέπει παντού φαντάσματα για οργανωμένα οικονομικά συμφέροντα, τα οποία δήθεν συνωμοτούν προκειμένου να την φθείρουν και να την καταστήσουν όμοιρό τους. Οι χαρακτηρισμοί αυτοί δεν μας αφορούν και δεν μας αγγίζουν. Θα συνιστούσαμε καλόπιστα στην κυβέρνηση αντί να μετέρχεται εκφράσεις που παραπέμπουν ευθέως στο επιτελικό παρακράτος να συμβάλλει αποφασιστικά στη διευκόλυνση της δικαιοσύνης να εντοπίσει τους φυσικούς και ηθικούς αυτούργους του δυστυχήματος. Τα μέσα ενημέρωσης της Alter Ego Media θα συνεχίσουν με επιμονή, υπομονή και επαγγελματική επάρκεια να λειτουργούν σε αμιγώς δεοντολογικό πλαίσιο κόντρα στις κυβερνητικές πρακτικές που οδήγησαν τη χώρα στην 107η θέση παγκοσμίως από άποψη ελευθεριών του τύπου. Η κυβέρνηση, αντί απαντήσεων για το πώς διέρευσαν τα ηχητικά ντοκουμέντα από τα καταγραφικά των συνομιλιών των σιδηροδρομικών, από την πρώτη στιγμή έβαλε και κατά του βήματος, κατηγορώντας το για θεωρίες συνωμοσίας, χωρίς ωστόσο να διαψεύδει τίποτα από το δημοσίευμα. Το σημερινό πρωτοσέλιδο δημοσίευμα της εφημερίδας Το Βήμα της Κυριακής αποτελεί δημοσιογραφική κοιλίδα στην ιστορική πορεία της, καθώς προβάλλει σενάρια συνωμοσίας γύρω από τα αίτια της τραγωδίας των Τεμπών που πληγώνει όλους τους Έλληνες. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος με την ανακοίνωσή του δεν διαψεύδει το ρεπορτάζ του Βήματος. Απλώς ισχυρίζεται ότι δεν ευθύνεται η κυβέρνηση για την αλλίωση των ηχογραφημένων συνομιλιών τις ώρες της τραγωδίας των Τεμπών. Όποιος διαβάσει το σχετικό δημοσίευμα αντιλαμβάνεται ότι η εφημερίδα παραθέτει γεγονότα, δεν αποδίδει ευθύνες και ζητά απαντήσεις. Οι ευθύνες θεωρούμε βέβαιο πως θα αναζητηθούν από τις αρμόδιες δικαστικές αρχές. Ήταν όμως η ίδια η κρατική τηλεόραση όταν ένα χρόνο πριν και τρεις ημέρες μετά το δυστύχημα αποκάλυπτε για πρώτη φορά ότι υπήρχε και τέταρτο άτομο στις συνομιλίες εκτός από τον σταθμάρχη, τον οδηγό του μοιραίου Intercity και τον κλειδούχο. Υπάρχει και ένας δεύτερος μηχανοδηγός που σύμφωνα με πληροφορίες είναι αυτός που ρωτάει Βασίλη Φεύγο. Είναι ο μηχανοδηγός της αμαξοστοιχίας από Λάρισα για Βόλο. Το Βήμα και το ρεπορτάζ του Βασίλη Λαμπρόπουλου ωστόσο ήρθε ένα χρόνο μετά να επιβεβαιώσει τα γεγονότα, αυτή τη φορά με ντοκουμέντα που αποδεικνύουν ότι τα ηχητικά που διέρευσαν παράνομα από τον ΟΣΕ έγιναν προϊόν μονταζιέρας για να εξυπηρετηθεί, όπως σημειώνεται, η θεωρία του αποκλειστικά ανθρώπινου λάθους που έδωσε και τη λάθος πορεία στο μοιραίο τρένο. Την παρέτηση του Διευθύνοντος Συμβούλου του ΟΣΕ ζητούν οι μηχανοδηγοί. Καταρχάς, είχαμε κάνει ως σωματείο συνάντηση και με τον κύριο Τερεζάκη πολύ καιρό πριν και μας είχε πει ότι θα κάνει εσωτερική έρευνα για ποιο τρόπο και για ποιο λόγο διέρευσαν εκείνα. Οφείλει ο κύριος Τερεζάκης και η διοίκηση του ΟΣΕ σήμερα κιόλας να απαντήσουν ποια ήταν τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας. Σύμφωνα μάλιστα με την ελληνική αστυνομία, τα αρχεία από τα τρία διαφορετικά καταγραφικά του ΟΣΕ εστάλησαν στις 2 Μαρτίου του 2023 ηλεκτρονικά στην τροχία Λάρισας. Εντύπωση πάντως προκαλεί ότι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας υιοθετούν ασμένως και σπέβδουν να συνταχθούν ως άβουλα όντα πίσω από την κυβερνητική γραμμή περί δήθεν fake news του Βήματος. Κυβερνητικοί βουλευτές αναπαράγουν στους προσωπικούς τους λογαριασμούς στα social media αναρτήσεις που προωθεί η Νέα Δημοκρατία κατά του Βήματος, πρακτικές που παραπέμπουν σε καθεστώτα Βορείου Κορέας. Λοιπόν, το ρεπορτάζ του Βήματος έχει προκαλέσει πολιτική θύελα, αντιδράσεις από τα κόμματα και την κυβέρνηση και θα δούμε τώρα αναλυτικά τι ακριβώς λέει και ποια ερωτήματα θέτει για να μην υπάρχουν παρανοήσεις. Έχω δίπλα μου στο στούντιο το Διευθυντή Σύνταξης της εφημερίδας Το Βήμα, Περικλή Δημητρολόπουλο. Καλησπέρα, Περικλή. Καλησπέρα, Κατερίνα. Λοιπόν, τι απαντά Το Βήμα σε όλη αυτή τη θύελα, ποιο είναι το σχόλιο σου? Κοίταξε, Κατερίνα, επειδή σηκώθηκε πολύ σκόνη η θύελα, όπως θέλει μπορεί να το πει κανείς, θα έλεγα πως χρειάζεται μια μικρή ανακεφαλαίωση. Το δημοσίευμα του Βήματος λέει επί της ουσίας δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι ότι είχαμε μια διαρροή των ηχητικών συνομιλιών πριν αυτές παραδοθούν στην αστυνομία. Ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο κρατούμενο ότι οι συνομιλίες αυτές, η συνομιλία αυτή που μας είχε συγκλονίσει όλους τότε, γιατί είχε δει το φως της δημοσιότητας λίγες ώρες μετά το δυστύχημα των Τεμπών, ακριβώς τη σύγκρουση των δύο αμαξοστοιχείων. Τι έλεγε? Ότι ήταν αυτός ο διάλογος, ο συγκλονιστικός, Βασίλη Φεύγω, φεύγεις, φεύγεις. Τι λέει σήμερα το Βήμα? Ότι αυτός ακριβώς ο διάλογος είναι προϊόν σειραφής, διότι το πρόσωπο ήταν ένα τρίτο πρόσωπο μιας τοπικής αμαξοστοιχίας. Και το δημοσίευμα αυτό συνοδεύεται και από ορισμένα έγγραφα, τα οποία έρχονται για πρώτη φορά στο φως δημοσιότητας. Ένα από αυτά λέει ότι μια μαρτυρία, η κατάθεση ενός μάρτυρα στην αστυνομία, δόθηκε επί τη βάση του διαλόγου που θεωρούσαμε ως πρόσφατα αληθή.
Σε κάθε περίπτωση θέτει ερωτήματα και μάλιστα και μέσα στο κείμενο, μέσα στο δημοσίευμα, αλλά και στο κείμενο που συνοδεύει τον πρωτοσέλιδο τίτλο, τίθεται ακριβώς αυτά τα ερωτήματα. Ποιος και γιατί και με ποιον σκοπό έκανε αυτή τη διαρροή και αυτή τη σειραφή. Ναι, αυτό και τώρα, εσείς δεν λέτε ποιος την αυτό ήταν. Τώρα είναι αρμόδια η δικαιοσύνη να το απαντήσει. Mm-hmm. Δεν αναφέρεται, δεν επιρρύπτεται ευθύνη σε κανέναν και σε καμία περίπτωση. Άλλοι είναι αρμόδιοι να το πούν αυτό, άλλοι είναι δική μας δουλειά. Η οποία δικαιοσύνη έχει στα χέρια της και τις αρχικές συνομιλίες πριν γίνει το μοντάζ από ανθρώπινο χέρι και φανεί, βγει στο φως αυτή η συνομιλία που είδαμε, όπως είπες και εσύ, τότε μας είχε συγκλονίσει όλους. Ναι, όλες. Αλλά ασφαλώς η διαρροή και η σειραφή είναι ένα γεγονός από μόνο του. Προφανώς και προκαλεί ερωτήματα. Ποιος είχε πρόσβαση. Στο ίδιο πλαίσιο ακριβώς. Ποιος το έκανε. Λέει μάλιστα το δημοσίευμα ότι οι ηχητικές συνομιλίες παραδόθηκαν στην αστυνομία. Από υπάλληλο του ΟΣΕ, δεν πήγε δηλαδή η αστυνομία στα γραφεία εκεί που φυλάσσονται οι ηχητικές συνομιλίες. Νομίζω στη Λάρισα και στην Αθήνα είναι αυτά τα γραφεία, τα αναφέρει ο Βασίλης Λαμπρόπουλος στο ρεπορτάζ. Άρα επομένως εδώ υπάρχει μια σκιά την οποία οι αρχές θα διερευνήσουν κατά τον τρόπο που προβλέπουν οι νόμοι και το Σύνταγμα κτλ. Πάντως, σε κάθε περίπτωση δεν αποδίδει το ίδιο το βήμα συγκεκριμένες προθέσεις και δεν λέει ποιος έκανε. Όχι, σε καμία απολύτως περίπτωση. Πάντως, θα σε εκμεταλλευτώ, μια και σε έχω εδώ, για το πολιτικό σχόλιο, διότι όπως όλα δείχνουν. Πάμε σε πρόταση δυσπιστίας, την οποία θέλει να καταθέσει καταρχάς το Πασόκ. Θα δούμε αν θα το κάνει και θα έχουν ενδιαφέρον οι πολιτικές εξελίξεις που θα δρομολογηθούν από εκεί και πέρα. Την οποία πιθανότητα μπορεί η κυβέρνηση να μετατρέψει σε ψήφο εμπιστοσύνη. Κοίταξε, η κυβέρνηση έχει μια ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία 157 βουλευτών. Η σταθερότητα της κυβέρνησης είναι δική της δουλειά. Τώρα, εάν η αντιπολίτευση ταύτισε τις πληροφορίες αυτές που δημοσίευσε σήμερα το Βήμα με την κυβέρνηση απευθείας και βάσει αυτών των πληροφοριών καταθέτει την πρόταση δυσπιστίας, φαντάζομαι ότι την πρόταση θα τη συνοδεύσει από μια αντίστοιχη ανάλογη επιχειρηματολογία. Τα επιχειρήματα αυτά θα κριθούν κοινοβουλευτικά, δημοκρατικά, εν τέλει σε εκλογές. Θέλω να πω ότι αυτή είναι η δημοκρατία. Στο τέλος προβλέπεται κυβερνήσεις και αντιπολιτεύσεις να κρίνονται στις κάλπες. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Περικλή Δημητρολόγου.